Γεια σας, είμαι Ροφίλη και εγώ είμαι Αναστάση. Σήμερα θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο που είχαμε κάνει τις δύο προηγούμενες φορές. Θα παίξουμε πάλι Worldbox. Λοιπόν, Κάπου εκεί που είχαμε ξεκινήσει. ναι. Είναι βέβαια λίγο πιο πίσω για κάποιο λόγο. Θυμάμαι ότι οι Γότθοι πήγαιναν να κατακτήσουν αυτό το ρωμαϊκό χωριό. Λοιπόν, ας το δούμε τι θα κάνουμε. Όμως λέω να βοηθήσουμε λίγο τους Ρωμαίους, δεν έχουν καν στρατό. Ας τους ευλογήσουμε. Όχι, λέω να πρώτα θα το έχουμε παύση για λίγο, να κάνουμε κάτι πρώτα. Πάμε στους νόμους του κόσμου και... Πρώτα απ' όλα ας κάνουμε τα αυτιά μη ειρηνικά. Σε λίγο να κάνουμε πρώτα. Να βάλουμε τους εξοργισμένους πολίτες. Δηλαδή οι πολίτες θα κάνουν και αυτοί πόλεμο με τους. Ναι. Και επίσης θα τους ευλογήσουμε κιόλας λίγο. Να είναι λίγο δίκαια τα πράγματα. Εκεί είναι, είπαμε. Εγώ βέβαια εκτός από εγώ δεν νομίζω και πολλούς άλλους. Θα τα ευλογήσω εγώ. Εντάξει, μπράβο, φτάνει. Όχι, δεν φτάνει, παιδί. Και αυτά, τέλος πάντων. Εντάξει, φτάνει. Περίμενε να ευλογήσουμε. Εντάξει, το ευλογήσαμε. Φτάνει. Ωραία, για να δούμε τώρα. Θα δουλέψει. Όχι, μην το πάρετε. Να μην το πάρετε. Πρέπει να κάνουμε κάτι εκεί πέρα. Όχι, δεν πρέπει να το επιτρέψουμε. Υποτίθεται ότι οι Ρωμαίοι κερδίζουν. Σε αυτό τέλος πάντων. Νομίζω αυτοί είναι οι Γότθοι στρατιώτες, για να δω. Πρέπει να το βγάλουμε λίγο αυτό. Αυτοί δεν είναι. Να τον τρελάνουμε, όχι. Όχι, αυτός είναι Γότθος νομίζω, δεν είμαι σίγουρος όμως. Όχι, Ρωμαίος είναι. Πού είναι οι στρατιώτες? Αυτός είναι σίγουρο Γότθος. Και είναι και αυτός ευλόγημένος. Κατά λάθος. Λοιπόν, ας το κάνουμε κάτι. Θα τον γομίσουμε. Θα τον γομίσουμε. Δηλαδή, σκότωσα και έναν Ρωμαίο, αλλά δεν πειράζει. Η ισότητα τώρα. Και... όχι. Παρατρίσαρη. Θέλω να γομίσουμε λιγάκι όλους τους στρατιώτες μας. Να τους σκοτώσουμε, ναι. Αυτός είναι ένας. Σίγουρα. Ναι, είναι σίγουρο Γότθος. Τότε ας τον γομίσουμε. Να τον γομίσουμε. Ας τον γοτθίσουμε. Γομίσουμε. Ωραία, για να γομιωθεί. Ή να τρελάνουμε έναν. Όχι, δεν χρειάζεται. Να τον τρελάνουμε έναν. Τι λες? Νομίζω και αυτός εκεί ο πονηρούλης Γότθος. Ναι. Να τους βοηθήσουμε λίγο, δεν έχουν στρατόπωση. Και αυτός, όχι, τέλος. Για να δούμε τώρα, αυτό βοήθησε καθόλου. Ναι. Πέφτει. Το κατακτάνε πάλι οι Ρωμαίοι. Πώς νιώθετε τώρα, Γότθοι? Εντάξει, πρέπει να τα κάνουμε ίσα. Και από ό,τι βλέπω εκεί είναι μια μικρή μάχη. Καλύτερα να πάμε στην Αίγυπτο. Πέθανε ένας Ρωμαίος. Ρωμαίοι, γρήγορα, κάντε στρατό. Κάντε στρατό, γρήγορα. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι η ειρήνη. Λέω να κάνουμε ειρήνη. Κάντε ειρήνη. Ρωμαίοι, ξέρετε ότι δεν το έχετε. Γιατί δεν το κάνετε εδώ και... Δεν κάνει στρατό. Ναι. Αλλά ξέρω και κάποιον άλλον που δεν έχει στρατό. Ωραία. Εσείς οι δύο πολέμους. Οι Οστρογότθοι παρά είναι δυνατοί για σας, αλλά αυτοί δεν είναι. Δεν έχουν ούτε αυτοί στρατό. Για να δούμε τώρα. Πώς θα πάει η Ρωσία πρώτος? Μετά από αυτή την αρκούδα τώρα είναι δεύτερη. Οι Γότθοι πρώτοι. Οι Έλληνες. Πού είναι οι Έλληνες? Εκεί είναι. Οι Γότθοι είναι πάλι τελευταίοι. Οι Ινδοί τους πέρασαν. Και εκεί... θυμάστε όλα αυτά τα καλούδια που βάλαμε? Δεν τα έχει πάρει κανένας. Γεμίσω. Έγιναν δύο χωριά. Στην Αίγυπτο και στην Ινδία. Εκεί όλοι πάνε προς τα χρυσά. Για να δούμε πώς λέγεται. Πώς λέγεται? Διπκό και Ιβιούνιεσκ. Το Γκιάμα. Να δούμε λίγο το καραμελονίσι. Θα ξαναδούμε το Μπόνμπον. Όπα, έχει και εκεί πετράδια. Όχι, ο Κάντι. Πού είναι ο Μπόνμπον? Ο Μπόνμπον. Τώρα κοντεύει να γίνει ενήλικας κι αυτός. Τέλος πάντων. Πάμε να γνωρίσουμε ένα παιδάκι. Να δούμε. Θυμάστε κάποιους? Ούτε καν. Μόλις θυμήθηκα. Δεν έχουν καν βάρκες, οπότε θέλω να τους βοηθήσουμε πάλι λίγο. Και να τους φτιάξουμε μια μικρή γέφυρα. Τέλος πάντων, πάμε να γνωρίσουμε. Θα πάμε να δούμε πού είναι ο παπάς.
Θυμάστε τον παπά. Ναι, περίμενε. Παπά. Ο παπάς νομίζω πέθανε. Πάντως πρέπει να τιμήσουμε τον Μπονμπον. Μας στηρίζει όλη αυτή την ώρα. Μπονμπον, είσαι το νέο μου αγαπημένο. Τώρα θα εμφανίζεται ένα αστέρι πάνω από τον Μπονμπον. Ναι. Μπονμπον. Θα δείτε. Επιτέλους. Έχει ένα κλαδί για όπλο. Και λοιπόν, στρατό, επιτέλους, στρατό, έπειτα από 800 χρόνια. Και αφού έχεις ένα κλαδί, ας επιβραβεύσουμε για αυτό που έκανες, γιατί έχεις ένα κλαδί. Και θα έχεις ένα τέλειο όνομα. Το βάζω εγώ. Όχι, εγώ σιγά. Ωραία, λοιπόν, 3, 2, 1 και... Αυτό που πρέπει να κάνετε πάλι. Γιατί έχουμε δει πως μερικοί δεν το κάνατε από εσάς. Και ο στόχος μας είναι 25 εγγραφές. Και λοιπόν ύψωσης. Ύψωσης στις εγγραφές. Αυτό να κάνετε. Δεν ξέρω γιατί στα υπόλοιπα πράγματα που θα μπορούσαμε να γράφαμε πριν εγγραφέ τραχανές. Ναι, μπαίνουν επιτέλους εκεί. Η Ελλάδα πήγε στην Ασία, κοντεύει να πάει. Τώρα θα κατακτηθεί σίγουρα ολόκληρη η Τουρκία. Ναι. Περιμένετε, έχω μια ιδέα. Πάμε να βρούμε τι κάνει ο βασιλιάς της Ελλάδας. Γεια σου, βασιλιά μου. Έχεις ένα... Ο Μητσοτάκης τον Όχι, δεν είναι καθόλου χαρούμενος. Κοιτάξτε τη μάτσα. Ίσως δεν τον... Είναι καλούλης τώρα, του βάλαμε ένα αστέρι. Γεια σου, ρε Μητσοτάκη. Για μισό. Για κάποιο λόγο πάει να κατακτηθεί πάλι η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Περιμένετε να βάλουμε να δούμε. Από ποιον? Οκ, εντάξει, τα καταφέρνει η Ρώμη και το παίρνει πίσω. Επιτέλους, και θα φτιάξει. Όχι, πρέπει να ονομάσουμε κάπως ωραία το στρατιώτη. Όχι, θα κατακτηθεί πάλι. Από ποιους θα είναι όμως? Όχι, γρήγορα, δεν μπορώ να βλέπω. Τέλος πάντων, για να. Από ποιους θα είναι όμως? Από αυτόν εκεί. Οι Αιγύπτιοι θα το κάνουν. Για κάποιο λόγο ο Αιγύπτιος στρατός είναι εκεί. Όχι, ναι, ο Αιγύπτιος στρατός θα τους κατακτήσει. Όχι βέβαια, εμείς θα παρέμβουμε τρελαίνοντας τους όλους. Ναι, ώρα να τρελαθούν λιγάκι κι αυτοί. Όχι, και οι δύο τρελάθηκαν. Δεν πειράζει, ας τρελάνουμε λίγο κι αυτή την τύπησα. Και αυτόν. Τώρα τρελάθηκαν όλοι. Για να δούμε αν όντως. Βοηθάει λίγο, ναι. Το επανακατακτούν οι Ρωμαίοι. Μπορεί βέβαια να γίνει. Όχι, το κατακτούν πάλι. Όχι. Πρέπει να κάνουμε Έχει δράσει. Δεν μπορώ να βλέπω άλλο. Πρέπει να κάνουμε κάτι. Ναι, αλλά τι. Ποιος τον κατακτεί? Αυτός με το ξύλο. Τον θυμάστε? Για μισό, όχι, αυτός είναι γνήσιος Ρωμαίος. Τι πρέπει να κάνουμε σήμερα? Μα καλά, δεν βρίσκω κανέναν Αιγύπτιο. Τέλος πάντων, τους αφήσουμε για λίγο ακόμη. Τους αφήνουμε για λίγο ακόμη. Όχι, είδα που είναι. Εκείνοι μπαίνουν πολλοί Αιγύπτιοι, δεν μπορούν να τους σταματήσουν. Όχι, εκεί πέρα είναι καταστροφικό, ωραία. Λοιπόν, Αιγύπτιοι, όξο! Δεν ήταν νομίζω μόνο για Αιγύπτιοι, αλλά για να με βοηθήσει αυτό. Ναι, βοηθάει. Πρέπει να βοηθήσουμε τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Ο στρατός ακόμη εκεί είναι, τι κάνει? Δεν είστε σε πόλεμο, υποτίθεται. Και πάμε να τον ονομάσουμε κάπως, γιατί είναι πολύ αργοπορημένος, έτσι όπως τον βλέπουμε. Έχουν βίλες τώρα οι Ρωμαίοι, περίμενε. Ωραία, αλλά εσύ... Θα τον είναι χοντρός. Είναι σειρά μου. Καλά, είναι μόνο παχύσαρκος. Είναι χοντρός, είναι μόνο παχύσαρκος. Βαρικό, καλός είναι. Ναι. Γεννήθηκε. Αρχαίων. Και 3 και 2 και 1. Συγγνώμη. Θείο. Ο θείος. Όχι, δεν μου αρέσει. Δεν πειράζει. Φίλο. Ωραίο όνομα, φίλε μου. Και ας βάλουμε μερικά emoji σαν αυτά εδώ. 6,000. Φτάνουν αυτά. Αμίσο. Κοίτα λίγο τι δείχνει πάνω στο... Δεν μπορούμε να βάλουμε τίποτα άλλο, αλλά κοιτάξτε τι δείχνει. Φίλο, τυλιπημένο πατσάκι.
Κρίμα που είναι λυπημένο. Εν τω μεταξύ, εκεί τι βλέπετε αυτή τη φωτιά είναι πίσω από το δέντρο. Θα το κάψει, καλέ. Τέλος πάντων. Χαζό δέντρο. Για να δούμε τι γίνεται και εκεί. Ξυπνάτε ρε, κάντε κάτι. Α, ένας τρελός. Τέλος πάντων. Ελάτε τώρα, εσύ. Εσύ. Χοντρέ. Κάνε κάτι. Μπορεί να είναι 8 ετών. Ναι. Για να δούμε ένα μικρό παιδάκι. Πώς θα περνάει ένα μικρό παιδάκι εκεί πέρα. Για μισό, τώρα πρέπει κάτι να κάνει. Νομίζω το στράτευμα επιτέλους πάει. Έχουν έναν δυνατό με ένα ξυλαράκι. Αυτούς θα τους σκοτώσει όλους. Ένας δεν θα μείνει όρθιος. Η Κίνα είναι δεύτερη. Είναι πρώτη τώρα. Η Κίνα είναι πρώτη. Να δούμε λίγο. Εγγραφή εν μέρη βράση. Εγγραφή εν μέρη βράση. Πάμε να δούμε τον νέο βασιλιά. Όχι, για μισό. Για κοιτάξτε πόσο. Πάμε να δούμε τον βασιλιά της Ρωσίας. Δεν θυμάμαι το νέο του όνομα. Έχει κι άλλο όνομα. Θυμάστε τον παλιό ενός λεπτού σιγή για τον μάγισσα κομμωδία οδήγηση οδηγό. Όπα, όντως πάνε εκεί. Κοιτάξτε. Ακόμη και το μωράκι πάει. Για μισό. Αυτό το μωρί είναι ευλογημένο, ειρηνικό και θα ζήσει πολύ. Τέλος πάντων. Ακόμη και ένα πλοίο είναι εκεί και λέγεται Πύρτε. Ωραίο όνομα, Πύρτε. Τέλος πάντων. Πήγανε στους Γότς. Νομίζω έχουμε κάνει ένα μικρό λάθος. Αυτοί δεν θα έπρεπε νομίζω να λέγονται Γότθοι. Οπότε θα τους πούμε ληστές. Βάνδαλους. Νομίζω έτσι λέγονται κανονικά. Συγγνώμη για το λάθος. Άμα είχες κάνει. Δεν είμαι σίγουρος αν λέγονται όντως έτσι, αλλά νομίζω έτσι λέγονται. Την Πελοπόννησο πραγματικά την έχουν αφήσει προκλητικά. Κοίτα. Ναι. Για όλα την κλαις. Για μισό. Είναι μια γαριά πολιτιά αρκούδα στην Ελλάδα. Τέλος πάντων. Λέω να κάνουμε πάντως τώρα τα τέρατα. Μη ειρηνικά να δούμε τι θα γίνει. Τέλος. Ναι, για πραγματικά, τι έχει η Πελοπόννησος και όλοι την μισούνε. Τι έχει, κάτι πραγματικά. Σκαθάρια έχει, ακρίδες έχει, μύγες έχει. Χρυσάφι έχει. Πού είναι το χρυσάφι? Εντάξει, κοίταξε και... Τέλος, να τους βάλουμε λίγο χρυσάφι. Πάρα πολύ χρυσάφι. Βάλε κι άλλο. Δεν χωράει. Βάλε. Φτάνει. Άντε μωρέ. Πάντως δεν θα έμενα εκεί μόνο από όλα τα όλα λέγονται Ιου. Ας το ονομάσουμε ένα κάπου διαφορετικά. Η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία κατέκτησαν εκεί και είναι τώρα πρώτη. Ναι. Όχι, είναι 9 κατοίκους. Θα τις βάλουμε ακόμα έναν. Όχι, θα τον φτιάξει. 101, όχι. Τους πέρασε τέλος. Τι είναι αυτό το... Πάντως τώρα έχει... Όχι. Τέλος. Τώρα έχει πολλές ξύλινες βιλάρες. Και να δούμε, η Ελλάδα τι έχει ανακαλύψει. Έχει και αυτή ανακαλύψει ξύλινες βιλάρες, όπλα και τώρα θα ανακαλύψει ανεμόμυλους. Μια χαρά. Τέλος. Δεν την κατακτείτε μωρέ. Τέλος πάντων, για να δούμε τον Μπόνμπον άλλη μια φορά. Τώρα έχει αστέρι, οπότε θα τον ξεχωρίσω. Νάτος, ο Μπόνμπον, έγινε 20. Να ζήσεις Μπόνμπον και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Είναι έτος 33. Λέω να το σταματήσουμε στο έτος 30 πόσο, 37. 38 λέω εγώ, γιατί θα είναι νομίζω τεράστιο το βίντεο. Μπορώ να κάνω κάτι εγώ? Εντάξει, κάνε κάτι που να μην καταστρέψει τον κόσμο. Στα ώρα του φυσιολογικού. Η Αίγυπτος έχει τώρα μόνο 3 κατοίκους. 2 μαϊμούδες. Είναι έξυπνη η μαϊμού αυτή. Και πώς χρόνο, είναι 27 ετών. Χαρία. Τι να κάνουμε από όλα αυτά? Δεν μπορούμε να τους τα βάλουμε δυστυχώς. Θα την κάνουμε χοντριά. Δεν γίνεται να τους τα βάλουμε δυστυχώς, είπαμε. Έχω μια καλύτερη ιδέα. Μια άλλη μαϊμού. Όχι αυτός. Αυτός ναι, μαϊμού. Είναι 5 ετών και θα τον ονομάσουμε. Ως εγγύτη, ωραίο όνομα, αλλά τώρα θα... Γλώσσα. Το χειρότερο μάθημα για όσους. Γλώσσα εγγονό. Γλώσσα εγγονό, άσο. Άσο και ένα ωραίο emoji. Τώρα θα έχει πάντα ένα λυπημένο πράγμα τώρα. Μια πατάτα. Ποτάτο και ποτάτο πουνκα και ποτάτο πουνκα.
και ποτακτοπούγκα. Δεν ξέρω. Και κάτι τελευταίο. Να το βάλουμε. Μπάσε, δεν το βγάζει, το βλέπετε. Εντάξει. Τέλος πάντων. Και έτσι μια χαρά λέγεται. Ωραία. Ποιος δεν θα ήθελε να λέγεται γλώσσα εγγονός. Πάμε να δούμε λίγο τον κύριο στη Ρωσία που έχουμε ονομάσει. Την τελευταία φορά. Τον βασιλιά της. Καλά κρατάει η Αίγυπτος, ακόμη δεν έχει κατάκταθεί. Ολόκληρη. Είναι ένα παιδάκι που παλεύει με 5 στρατιώτες. Και είναι 2 χρονών. Ναι. Παιδική εργασία. Πέθανε. Είναι παράνομη. Καλά, πόσους στρατιώτες έχει Ρώμη. Περιμένετε λίγο να δούμε λίγο πόσους στρατιώτες έχει Ρώμη, γιατί παραέχει πολλούς. Εκεί, για να δούμε ποιος έχει τους πιο... Η Κίνα έχει τους πιο πολλούς, με 14 στρατιώτες, η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία έχει 13. Και η Αίγυπτος δεν έχει κανέναν, ψόφισαν όλοι. Ναι, δυστυχώς. Κρίμα. Από πληθυσμό πάντως πιο πολύ έχει η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και δεύτερη είναι η Κίνα με 95, είναι πολύ κοντά. Γιατί δεν τις ευλογούμε λιγάκι να γίνουν, γιατί σήμερα, ξέρετε, οι Κινέζοι έχουν την πιο μεγάλο πληθυσμό, αλλά παλιά δεν τον είχαν. Θα καταφέρει η Αίγυπτος ή όχι. Όχι. Αφού δεν έχει στρατιώτη. Θα τους βοηθήσουμε λίγο τους Αιγύπτιους. Όχι καλέ, άστος να κατακτηθούν ολόκληροι. Λίγο, μόνο λίγο. Παιδάκι. Αυτό εκεί το παιδάκι θα τον σκοτώσουμε. Γιατί, όχι, είναι καλούλη. Καλά, εντάξει. Ας τους αφήσουμε στη μοίρα τους και ας φύγουμε. Συγγνώμη. Πρέπει να τους αφήσουμε στη μοίρα σας. Γεια σας. Για να μην θα κατακτηθούν. Α, μόλις είδα εκεί πέρα κάτι. Πρέπει να είναι πάρα πολύ όμορφο. Α, τίποτα, δεν είδα τελικά. Κατακτηθήκαν, έπρεπε να το δείτε αυτό. Πάμε να δούμε τον να σας γνωρίσουμε τον βασιλιά της Ρωσίας, άμα δεν είχατε δει στο προηγούμενο βίντεο. Όχι, έχει πεθάνει αυτός, το ξεχάσω. Το ξέρω. Όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο, να σταματήσουμε να γελάμε σαν καρακάξες. Τέλος πάντων, τώρα με ποιους να πολεμήσουμε. Έχω μια ιδέα. Γιατί να μην κάνουμε κάτι καλό. Πάντως, να γίνουμε καλούλιδες. Πάντως λέω να τους δυσκολέψουμε λίγο. Ποιους? Τους Ρωμαίους. Οι Έλληνες. Θέλω να τους βάλουμε κάτι που να είναι ακριβώς στα μέτρα τους, αλλά δεν θα τους βοηθήσουμε. Θα τους βάλουμε πανούκλα. Όχι, τέλος πάντων, αφού είναι πολύ νωρίς ακόμα. Δεν πειράζει. Δεν θα τους βοηθήσουμε πάντως καθόλου, απλώς για να ξέρετε. Πρέπει να κάνουμε πρώτα απ' όλα τη γέφυρα. Ναι, δεν θα είναι στην Αφρική όμως, οπότε χρήστα. Λοιπόν, μιας και έχουν 16 στρατιώτες. Όχι, τέλος πάντων. Λέω να τους δυσκολέψουμε και να τους βάλουμε να πολεμήσουν με την Ελλάδα. Και άμα δούμε ότι τα πηγαίνουν πάρα πολύ εύκολα, θα τους βάλουμε και με τους Οστρογότους. Και άμα δούμε ότι δεν βγάζει πουθενά, θα κάνουμε ειρήνη. Τι λέτε? Και θα τους βάλουμε πανούκλα. Έχουν ανεμόμυλο τώρα. Πρέπει να το γνωρίσουμε. Γεια σου ανεμόμυλε, πώς θα σε ονομάσουμε εσύ? Δεν γίνεται να τον ονομάσουμε. Ιέσα. Ιέσα, να την ονομάσουμε την Ιέσα. Ναι, μόνο ένα πράγμα πρέπει να αλλάξουμε. Έλσα. Τώρα λέγεται Έλσα. Τώρα είμαι σε ειρήνη. Οι Οστρογότες με τους Ρωμαίους όπως και με τους Έλληνες. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Ας χαλάσουμε αυτή την μικρή ειρήνη. Αλλά για να δούμε. Πάλι τίποτα. Έχω μια ιδέα, γιατί δεν κάνουμε να τους μισούν όλοι τους. Όχι. Έτσι θα πεθάνουν σε ένα δευτερόλεπτο. Οι Κινέζοι έχουν τον πιο δυνατό στρατό, μην το ξεχνάς. Τέλος πάντων, τώρα για να βρούμε μια αιτία πολέμου. Για μισό. Οι Έλληνες έχουν κατακτήσει λίγο από την Ιταλία. Αυτή θα είναι η αιτία για τον πόλεμο. Ωραία. Έλληνες, ξεπεράσατε τα όρια. Πόλεμος. Σίγουρα δεν είναι για να γίνει μεγαλύτερη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Και άμα δούμε ότι τα πάτε κατά, μην ανησυχείτε, θα σας βοηθήσει ο Οστρογότης. Συγγνώμη που έβρισα λίγο. Τώρα η Ινδία. Πρέπει να τους ευλογήσουμε λιγάκι, γιατί είναι καλό. Η Ινδία είναι πάλι άχρη. Η Ινδία για λίγο πήγαινε να κάνει έναν πόλεμο από μόνη της. Δεν ξέρω. Αλλά το ακύρωσε αμέσως. Γίνεται εκεί μια μάχη. Κοιτάξτε, είναι 2 τεράστιοι. Έχουν φάει μανιτάρια.
Αυτοί είναι Έλληνες. Για να δω. Όχι, είναι... οι Ρωμαίοι στρατιώτες έχουν φάει μανιτάρια και ένας Έλληνας έχει φάει μανιτάρια. Είναι τεράστια. Έχουμε ιδέα. Λέω να ευλογήσουμε λιγάκι τα πράγματα. Λες να τα καταφέρουν οι Έλληνες. Το ελπίζω. Όχι, δεν Ναι, να τα καταφέρουν. Μην κάνεις τίποτα. Περίμενε, πρέπει να δούμε. Ο Ρωμαϊκός στρατός. Ένας είναι εκεί και άλλος εκεί. Ξυπνάτε. Ας συνεχίσουμε να τους αφήσουμε να το κατακτήσουν. Ναι. Οι Έλληνες το παραπάνε πολύ καλά. Όχι, ο στρατός τους θα πάει στην πρωτεύουσα, νομίζω. Το καταφέραμε. Ναι, το κατακτήσαμε το Ετσούρες, παρόλο που είναι το χειρότερο χωριό. Πάμε να τους ευλογήσουμε λιγάκι, είναι καλούλες. Τους Έλληνες όχι, αφού είδαμε τα πάμε πολύ καλά. Σημαία που καίγεται. Είναι επανάσταση. Και για λίγο οι Οστρογότοι θα έκαναν και πάλι πόλεμο. Με ποιους? Για να δούμε ποιος έχει πιο πολύ. Τώρα, πιο πολύ πληθυσμό έχει η Κίνα. Θυμάστε οι Βανδόλοι θα κάνουν πόλεμο και το κύρωσαν. Όπα, θα πάρουν πίσω την Ιταλία οι Ρωμαίοι. Όχι, δεν θα το κάνουν αυτό. Θα τους αφήσουμε, είπαμε, δεν θα τους κάνουν τίποτα. Αλλά άμα δούμε ότι πάνε να κατακτήσουν και την Ελλάδα, θα στείλουμε βοήθεια από τους Οστρογότους. Όπα, γίνεται σφαγή με τον Μανιταράκια. Ο Μανιταράκης, περίμενε, πού είναι ο Μανιτάρης? Θυμάστε πώς είχαμε ονομάσει τον βασιλιά των Βανδάλων? Καλώς τον και άργησε. Θυμάστε στο πρώτο βίντεο πώς άργησε να κάνουν βασιλιά οι Βανδάλοι? Θυμάστε. Για να δούμε τώρα σε ποια χρονιά είμαστε. Εντάξει, στον επόμενο χρόνο θα το σταματήσω. Πάντως βλέπετε να κάνω κάτι, μπορώ να το έχουμε για όλο το χρόνο. Βλέπετε πάντως πόσο εξελίχθηκαν όλοι. Μην τους βάλεις κακά ζωάκια. Όχι κακά ζωάκια. Όχι, αμάν. Θα τους βάλω ένα καλό πραγματάκι. Ας πούμε αυτό εδώ. Μυθρίλ δεν θα μπορούν να το χρησιμοποιήσουν μόνο για 10 βίντεο. Ακόμη και ένας χρυσός. Ούτε αυτό θα μπορούν να το χρησιμοποιήσουν ακόμη, αλλά δεν πειράζει. Πώς τη λένε αυτή? Ο Γοφ. Δεν μου αρέσει το Γοφ, μου αρέσει πιο πολύ το Γαλλία. Γαλλία είναι ο Κέντιος. Τι σημαίνει αυτό? Ελπίζω να μην είναι βρίσκια. Αλλά έτσι λένε. Τι κάνεις εδώ? Ο Τάπακ. Τι είναι αυτό? Είναι γρήγορος. Αλήθεια, έχω παρατηρήσει ότι πολλοί από τους Οστρογότους είναι γρήγοροι. Όντως, τότε πάμε να δούμε τι κάνουν οι Ρώσοι, οι φίλοι μας. Τι κάνει αυτό? Θέλω να δουν υπερθέαμα αυτοί που, κοίτα. Θέλουμε να δούμε τον πόλεμο. Στην Ελλάδα. Θα κατακτήσουν την Ελλάδα. Είναι στο... Περίμενα, δεν θα τους βοηθήσουμε, είπαμε. Αλλά μόνο άμα την κατακτήσουν θα τους βάλουμε να κάνουν πόλεμο. Στο 99 θα το σταματήσουμε άμα είναι. Εντάξει. Αλλά όχι τέλος. Για να δούμε. Και περίμενα όχι λίγο ακόμη. Και... Τώρα. Όχι. Πολύ αργά. Τέλος. Οι Έλληνες τώρα έμειναν μόνο με το χωριό Λίμπεστη. Είναι εκεί πέρα, χωρίς καθόλου στρατό. Θα σας βοηθήσουμε. Περίμενε. Ας κάνουμε να τους μισούμε. Περιμένετε λίγο. Η τεράστια Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία έχει, για να δούμε πόσο πληθυσμό έχει και... Έχει 171 κατοίκους. Και... έχει μόνο 18 στρατιώτες. Τέλος πάντων, και Ελλάδα καλό. Τι θα γίνει? Θα ανατραπούν οι τροχοί άμα κάνουμε τους Βανδάλους να τους πολεμήσουμε. Για να δούμε. Θα ανατραπούν οι τροχοί ή μήπως όχι? Αυτό θα το μάθουμε. Έχω μια ιδέα. Στο επόμενο επεισόδιο. Για την ώρα, γεια σας. Περίμενα να... ναι, δεν σώσαμε το παιχνίδι. Να το σώσουμε. Περιμένετε. Θα το σώσουμε σε λιγάκι, δεν πειράζει. Για μισό. Τελικά κάνανε πόλεμο ή όχι? Γιατί δεν βλέπω να έχουν κάνει πόλεμο. Οπότε θα τους κάνω πόλεμο. Είναι ήδη σε πόλεμο. Όχι. Περίμενε. Τώρα όμως. Για να δούμε. Τι θα γίνει? Θα κερδίσουν ή θα χάσουν? Τώρα θα το σώσουμε. Σώσουμε τον κόσμο μας. Ωραία. Να τον σώσουμε. Σώστε τον κόσμο.
αποθήκευση και βουαλά. Θα το δούμε αυτό, θα δούμε τι θα γίνει στο επόμενο επεισόδιο. Κάντε μια εγγραφή και γεια σας!